Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Και σήμερα θα ήθελα να αναλύσω μία εικόνα εδώ πέρα του προφίλ μας στο Brawl Stars, που φαίνεται να είναι ένας φούρνος μικροκυμάτων με ένα αυγό μέσα. Ας ξεκινήσουμε. Για αρχή, εκτός από αυτά, αυτή η εικόνα έχει μια μικρή πατουσίτσα ακριβώς εδώ πέρα. Από ό,τι φαίνεται αυτό είναι από το Godzilla event που είχε το Brawl Stars από τη Supercell και μπορεί να σημαίνει κάτι, βέβαια από ό,τι έχω ακούσει γενικά απλά το έχουν κάνει θεωρία, δεν υπάρχει κάτι άλλο πιστεύω. Δεύτερον και για μένα κυριότερον θα ήθελα να αναλύσω αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα Braille, που από τις 6 τελείες βλέπουμε κάποιες. Για αρχή ξεκινάει με 2 πάνω τελείες. Στη συνέχεια συνεχίζει με 3 ίδιες τελείες ακριβώς το ίδιο, οπότε σημαίνει ότι είναι τα ίδια γράμματα, που έχει μια πάνω αριστερά, μια μεσαία δεξιά και πάλι κάτω αριστερά και ακριβώς το ίδιο. Και το τελευταίο είναι πάνω κάτω τελείες αριστερά λογικά, γιατί θα μπορούσε να υπάρχει και δεξιά βέβαια. Λοιπόν, για αρχή, οι πρώτες τελείες μεταφράζονται στο γράμμα C. Η δεύτερη και η τρίτη μεταφράζονται στο γράμμα O και ξανά O. Και η τέταρτη μεταφράζεται στο γράμμα K. Οπότε σημαίνει cook. Οπότε αυτή η λέξη γενικά σχετίζεται και με την εικόνα. Γιατί είναι φούρνος μικροκυμάτων, μαγειρεύεις πράγματα, οπότε κάτι μπορεί να έχει. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα sub και ένα like για να με υποστηρίξετε. Και αυτά από μένα. Bye!